Κάθεστε λοιπόν, έχετε σχολάσει και σαν άνθρωποι, σαν οικογενειάρχες, σαν μπαμπάδες, σαν γονείς, τι θέλετε να κάνετε? Θέλετε να ξεκουραστείτε. Έτσι, το έχετε ανάγκη. Και τι λέει λοιπόν ο μπαμπάς? Γυναίκα, φέρε μου μια μπύρα. Έτσι, το παιδί καλά, φέρε μου μια μπύρα να πάω να ξεκουραστώ λίγο, να κάτσω στο καναπέ. Λοιπόν, ξεκούραση. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Θα περίμενα κάτι καλύτερο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται όταν είμαστε σε prime time στην Ελλάδα. 8 με 10 δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να μαντέψετε λιγάκι, εκτός από τις σειρές που βλέπουμε, αν ο Θεός μπορούσε να τις χαρακτηρίσει σειρές, για εμάς τουλάχιστον που βλέπουμε αμερικάνικες σειρές, οι ελληνικές σειρές θα έλεγα ότι είναι το λιγότερο καταστροφικές για τον εγκέφαλο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ας πούμε ότι κάποιες έχουν ωραία πλοκή και αξίζει να τις βλέπεις. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε πόσες φορές βομβαρδίζεται ο εγκέφαλός μας κατά τη διάρκεια, δεν θα πω 8 με 10, είναι λίγο πονηρό, θα πω 8 με 11, που είναι 3 ώρες. Δηλαδή, έχει καθίσει κάποιος κάτω, θέλει να δει τις ειδήσεις του, μία ωρίτσα, άμα να μάθουμε και τα νέα του κόσμου, λες και μπορούμε να τα αλλάξουμε. Αν μάθουμε π.χ. ότι η Αλ-Κάιντα έκανε ένα χτύπημα στη Μαλαισία ή στην Ινδονησία ή στις Φιλιππίνες, θα μπορέσουμε εμείς άνετα να απέμβουμε και να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τι ακριβώς σημαίνει λοιπόν όταν βλέπουμε ειδήσεις? Τη μία ώρα που βλέπουμε ειδήσεις, γινόμαστε αποδέκτες περίπου περισσότερων εικόνων και μάλιστα στο δεκαπλάσιο μέχρι φορές και στο εκατονταπλάσιο από ότι αν κάτσουμε και διαβάσουμε ένα βιβλίο ή αν βγούμε έξω και κάνουμε π.χ. ένα περίπατο στο δάσος. Ως αποτέλεσμα λοιπόν, αυτές οι χιλιάδες εικόνες, τις οποίες οι διαφημιστές και φυσικά αυτοί που κάνουν τα μοντάζ στα κανάλια ξέρουν πάρα πολύ καλά, έτσι, ξέρουν πάρα πολύ καλά να κάνουν τη δουλειά τους και να μας τις βάλουν πολύ καλά, έτσι, στο μυαλό, μπαίνουν για τα καλά και φυσικά μέσω της επαναλήψεως στο μυαλό μας. Και αναφέρομαι φυσικά σε εικόνες ντροπής, εικόνες έσχους, εικόνες βίας, εικόνες άγχους, πολέμου, βιασμών. Πόσα μπορεί να αντέξει η αλήθεια ο ανθρώπινος εγκέφαλος? Να σας πω την αλήθεια, ούτε το 1/100 δεν μπορεί να αντέξει. Γιατί? Γιατί είναι σχεδόν σαν να το ζει και να το βιώνει. Είτε το καταλαβαίνει αυτό που λέω τώρα είτε όχι, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι σαν να το βιώνει. Αισθηματικά δηλαδή. Σαν οντότητα, ο εγκέφαλος πιστεύει ότι αυτά τα συμβάντα συμβαίνουν τώρα πολύ πλησίον σε αυτόν, τον άνθρωπο που τα βλέπει. Πολύ πλησίον, είναι πάρα πολύ κοντά δηλαδή στον άνθρωπο που τα παρακολουθεί. Αυτός φυσικά ο άνθρωπος ο οποίος κάθεται εκείνη τη στιγμή στον καναπέ και λέει «Ωρε φίλε, Ινδονησία Πού πέφτει ρε φίλε η Ινδονησία? Πού πέφτει βρε καραγκιόζη η Ινδονησία? Δεν ξέρεις γεωγραφία ρε φίλε. Πού πέφτει η Ινδονησία? Και λες «Α ναι, γυναίκα, τρομοκρατικό χτύπημα στη Σρι Λάγκα ρε, 500 νεκροί». Και τι θα κάνεις εσύ γι' αυτό? Άσε που δεν ξέρεις που πέφτει. Γιατί είσαι μπούφος. Γιατί σε έχουν μάθει να καταπίνεις τις καραμέλες τους. Αυτοί που σου κάνουν κουμάντο. Τι θα κάνεις λοιπόν εσύ για τη Σρι Λάγκα που βομβαρδίστηκε από Ισλαμιστές? Αν βομβαρδίστηκε από Ισλαμιστές και όχι από τη CIA ή από άλλους οργανισμούς που θέλουν να σπέρνουν πανικό στην Ασία για τους δικούς λόγους. Όπως κάναν και φυσικά και στη Συρία και στο Ιράκ. Δεν μας ενδιαφέρει. Το σημερινό επεισόδιο έχει να κάνει με, προσέξτε με, burnout από την τηλεόραση. Το έχετε ακούσει? Netflix. Netflix. Το ένα μετά το άλλο. Και όχι, δεν το κάνετε μόνο εσείς, το κάνω κι εγώ. Το κάνω κι εγώ, το έχω κάνει κι εγώ. Αλλά το κάνω συνειδητά. Όταν παίζει αυτή η βλακεία, ξέρετε τι λέω? Τι βλακεία παίζει ρε τώρα αυτός? Τι έβαλε να δω? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Τι μου προμοτάρεις τώρα εδώ πέρα διάφορες? Ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ. Τι μου προμοτάρεις τώρα διάφορα πράγματα τα οποία θέλει να προμοτάρει η νέταξη πραγμάτων με το δικό της τρόπο? Γιατί μου τα δείχνεις τώρα εμένα δηλαδή? Με περνάς για χαϊβάνι? Προφανώς με περνάς. Προφανώς. Για να τα δείχνεις, προφανώς και με περνάς. Και θες εγώ να τα αποδεχτώ όλα, να τα καταπιώ, έτσι, χωρίς πρώτα να γίνει φίλτρο. Όχι. Δεν θα γίνει το δικό σου. Θα γίνει φίλτρο πρώτα μέσα μου αυτό που
αυτό που είπες, αυτό που προμοτάρεις εσύ τόσο ωραία, έτσι. Και μετά θα το σκεφτώ αν θα το αποδεχτώ ή όχι. Αλλά μόνο μετά. Μέχρι εκείνη τη στιγμή σε αμφισβητώ. Και σε αμφισβητώ γιατί ξέρω τις πονηρίδεις. Άρα λοιπόν υπάρχει τόσος μεγάλος φόρτος στον εγκέφαλο του ανθρώπου αυτή την εποχή, από τα μοντάζ και από τις διαφημίσεις, οι οποίες με τη γρήγορη εναλλαγή των εικόνων, οι οποίες είναι αστραπιές και είναι μεθοδικά αστραπιές, γιατί για να είναι τόσο γρήγορες ώστε να μην προλαβαίνει ο εγκέφαλός σας να αναλύσει μία-μία την εικόνα που βλέπει. Είναι απίστευτο. Επίτηδες. Είτε αυτό έχει να κάνει δηλαδή με μια διαφήμιση για το νερό, είτε με την κοκακόλα. Ο Άι Βασίλης που φέρνει κοκακόλα στο ανήλικο το παιδάκι. Φοβερό! Τι το δίνεις, ρε φίλε, το ανήλικο το παιδάκι? Καφεΐνη και ζάχαρη. Θα μας τρελάνεις τελείως. Καφεΐνη και ζάχαρη στο παιδάκι. Να γίνει διαβητικό, να καταστραφεί το νευρικό του σύστημα. Ο εγκέφαλος του μωρού, ειδικά του παιδιού, έτσι, δεν μπορεί να αντέξει την καφεΐνη. Έτσι, εδώ δεν έχουν μεγάλοι. Εγώ, αν πιω 2 καφέδες, 2. Έναν το πρωί, ένα εσπρέσο. Άμα πιω, ας πούμε, 10 ώρα ένα εσπρέσο το πρωί και πιω στις 1 η ώρα π.χ. ένα γαλλικό, είμαι τούρμπο. Κοντεύω να καταπιώ όλη τη γη. Και τώρα στο παιδάκι, έτσι, διαφημίζεις, ο παπάκας του που έλειπε και δούλευε και ξεπέρασε όλα τα προβλήματα της γης και πήγε να το επισκεφτεί το παιδάκι του τελικά και άνοιξε την πόρτα και τον υποδέχτηκε. Αχ, μπαμπάκα μου. Που δεν συμβαίνει αυτό φυσικά. Δεν συμβαίνει φυσικά αυτό. Έτσι. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί οι άνθρωποι που δουλεύουν βάρδιες δουλεύουν βάρδιες. Οι άνθρωποι που δουλεύουν εκτός συνόρων δουλεύουν εκτός συνόρων. Δεν πρόκειται να τα καταφέρουν να έρθουν. Όχι, δεν θα δουν το παιδάκι τους. Γιατί αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και όχι αυτή που δείχνει η κοκακόλα. Έτσι. Θα μας τρελάνουν τελείως δηλαδή. Αυτό είναι. Έτσι γίνεται στην πραγματικότητα δηλαδή? Όχι, δεν γίνεται έτσι. Τα παιδάκια συνήθως κάνουν μόνο τις Χριστούγεννα. Και αν μπορεί κανείς για ποιο λόγο η κοινωνία έχει γίνει τόσο τρελαμένη και όλα τα παιδάκια βαράνε τον κόσμο στον δρόμο. Είδατε τι έγινε και πριν από λίγες μέρες στην Αθήνα. Δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε περαιτέρω με τους σταθμάρχη. Έτσι. Το είδατε? Ανήλικα είναι. Δεν φταίνε αυτά. Με τίποτα δεν φταίνε αυτά. Με τίποτα. Πρώτη η κοινωνία. Πρώτες οι κυβερνήσεις. Οι κοινωνίες, οι νομαρχίες, οι αυτοδιοικήσεις τοπικές, οι δήμοι, η οικογένεια. Η οικογένεια. Μετά είναι το individual που λένε οι Αμερικάνοι. Μετά είναι, έκτο έρχεται το άτομο. Έτσι. Είναι έκτο στη σειρά. Υπάρχει μια ολόκληρη ιεραρχία που καθορίζει πριν από αυτόν τι θα φάει, τι θα πιει, τι θα δει, τι θα παρακολουθήσει, τι θα δει στο ράδιο, τι θα ακούσει στο ράδιο. Έτσι. Τι θα δει στο ίντερνετ, τι διαφημίσεις θα δει. Ρε αδερφέ, τι γίνεται με τις διαφημίσεις πλέον? Τι γίνεται πλέον με τις διαφημίσεις? Δηλαδή, κάθεσαι και αναζητάς ένα έπιπλο και μετά από λίγο στο πέτα το Viber. Viber, έπιπλο, 250 ευρώ. Δηλαδή λες, τι έχετε κάνει ρε κουφάλες? Τι έχετε κάνει? Μιλάς με τον άλλον live. Ακούστε τώρα, μιλάς με τον άλλον live τώρα και λέω π.χ. για τον Ρονάλντο, έτσι, και για παπούτσια, ξέρω εγώ. Φοράει ο Ρονάλντο παπούτσια, κρέφτα. Και μετά από λίγο σου βγάζει διαφήμιση με τα παπούτσια που φοράει ο Ρονάλντο στο Google ή στο Facebook. Θα τρελαθούμε τελείως. Θα τρελαθούμε τελείως. Αυτό είναι που λένε οι Γερμανοί ein künstliches Überwachungssystem. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Είναι ένα τεχνητό φρούριο. Φρούριο το οποίο μας παρακολουθεί καθημερινά. Και φυσικά το χειρότερο το έχουμε δώσει εμείς το OK. Πάρτα όλα. Ναι στα δεδομένα μου. Στα χαρίζω απλόχερα. Πάρτα. Τι να τα κάνω μωρέ τα δεδομένα? Ποιος τα χέζει μωρέ? Ναι σε όλα. Πάτα και το κουμπί. Αρκεί να γίνει. Αρκεί να απαντήσουμε το ναι. Accept everything. Αποδοχή όλα. Πρόταση δική μου. Για να μην καεί ο εγκεφαλός σας, όσο προλαβαίνετε. Άμα δεν προλάβετε, κακό του κεφαλιού σας. Όσο προλαβαίνετε, αλλάξτε το. Πώς θα το αλλάξετε? Έτσι. Πρώτον, family time. Περάστε περισσότερο χρόνο με την οικογένειά σας. Πρώτον. Χωρίς κινητά, χωρίς τεχνολογίες. Δεύτερον, με φίλους, με συγγενείς. Τρίτον, το κυριότερο απ' όλα,
Δεν ξέρω ακόμα αν υπάρχουν διαφημίσεις στα δάση. Δεν το νομίζω. Λοιπόν, ξαφανιστείτε, πάρτε την οικογένειά σας και καθημερινά, αν όχι καθημερινά, τακτικά, να εξαφανίζεστε και να πηγαίνετε περιπάτως στη φύση. Γιατί? Χωρίς κινητά. Γιατί εκεί δεν θα σας βρει διαφήμιση. Δεν θα σας βρει διαφήμιση εκεί. Εκεί γλιτώνετε. Εκεί ξεκουράζεστε. Εκεί ο εγκέφαλος βρίσκει επιτέλους χρόνο να κάνει ένα reboot. Που σημαίνει τι? Να κάνει μια ανασυγκρότηση. Σε όλα μας τα πράγματα πλέον κάνουμε ανασυγκρότηση. Σε όλα. Τάμπλετ, κινητό, υπολογιστές, iPhone, ό,τι υπάρχει. Σβήνουμε αρχεία, βάζουμε άλλα αρχεία. Σβήνουμε apps, βάζουμε άλλα apps. Εδώ πάνω τι γίνεται? Εδώ τι μπαίνει? Εδώ τι μπαίνει? Τι βάζετε εδώ πέρα? Τι apps βάζετε εδώ πέρα? Βάζετε τίποτα? Μπα. Και τι είναι τα apps για εδώ πάνω? Τα βιβλία. Τι είναι τα apps για εδώ πάνω? Είναι τα βιβλία. Για τα παιδάκια τα μικρά που δεν έχουν τίποτα εδώ μέσα. Ποιος θα το γεμίσει αυτό εδώ πέρα το πράγμα με γνώση? Ποιος? Και με επίγνωση? Ποιος? Το σχολείο? Σώθηκες. Δεν το έκανα ωραία? Όπως έκανε η μάνα μου παλιά και η γιαγιά μου. Σωθήκαμε. Άρα λοιπόν, εσείς είστε υπεύθυνοι. Εσείς καθορίζετε τι θα δείτε, τι θα δουν φυσικά τα παιδιά σας, έτσι, και πόσο καλά θα εξαπλουστούν οι εγκέφαλοι τους για το μέλλον. Γιατί να ξέρετε, δεν έρχεται καλό μέλλον. Αν συνεχίσουμε έτσι, είτε σαν ανθρωπότητα είτε σαν Ελλάδα, δεν έρχεται καθόλου καλό μέλλον. Και αυτό δεν είναι κάτι τώρα το οποίο το λέω, ξέρεις τώρα, με ηρμό ας πούμε έτσι φανταστικό ή συνωμοσιολογικό ή οτιδήποτε. Είναι πραγματικό. Όταν βλέπεις ενήλικα παιδιά να χτυπάνε έτσι ένα σταθμάρχη, υπάρχει πρόβλημα. Και δεν φταίνε αυτά. Κάποιοι άλλοι φταίνε. Κάποιοι φτάσαν τα παιδιά αυτά να γίνουν έτσι. Έτσι. Ποιοι? Ξέρετε πολύ καλά ποιοι. Αυτό λοιπόν που πρέπει να γίνει είναι πρώτα οι γονείς. Έτσι. Γιατί οι υπόλοιποι θεσμοί, όπως το είπα και πριν, για μένα τουλάχιστον δεν υφίστανται στην Ελλάδα. Ξεχάστε το. Δεν έχουν την αξία που θα έπρεπε να έχουν. Δεν είμαστε Σουηδία, ούτε Φιλανδία, ούτε πρόκειται να γίνουμε. Ακόμα. Υπάρχει μια αλλαγή, υπάρχει. Αλλά ακριβώς τότε που συμβαίνουν οι καλές αλλαγές, τότε πάντα μας χτυπάει και ο νέος προγραμματισμός. Πάντα, δεν ξέρω αυτό το πράγμα πώς συμβαίνει, πάντα γίνονται ταυτόχρονα αυτές οι αλλαγές. Γιατί είναι παιδιά? Όταν πάει να μας συμβεί κάτι καλό και να αφυπνιστούμε, τσακ! Κατευθείαν έρχεται ένα νέο όπλο. Κορναλιός λέει τώρα. 5G τώρα. Έτσι. Για το 5G θα κάνω ένα άλλο βίντεο. Ξεχωριστό, στο οποίο θα καταλάβετε και εκεί τι συμβαίνει. Όχι έτσι, ούτε έτσι. Έτσι. Με τα δύο μάτια. Έτσι. Γιατί πλέον ο κόσμος αυτό κάνει. 5G, βλακίες, κορναλιός. Ανοίξτε τα μάτια και δείτε ότι είναι και τα δύο υπαρκτά. Και δεν είναι υπαρκτά τυχαία, υπάρχει λόγος που και τα δύο ήρθαν ταυτόχρονα. Έτσι, ξυπνήστε, ήρθαν ταυτόχρονα. Κάτι έγινε. Έτσι. Όποιος παρατηρεί χρηματιστήριο Αμερικής, κατάλαβε τι έγινε καθόλου? Το 19. Μπα, τίποτα. Κλακ το κασάρισμα του πληθωρισμού. Ποιος το κατάλαβε? Κανένας. Δεν πειράζει. Αυτά θα είναι όμως για άλλο επεισόδιο. Για σήμερα, αυτό που θέλω να πάρετε μαζί σπίτι σας, έτσι, σπίτι σας, όχι στα σκουπίδια, σπίτι σας. Εδώ δηλαδή, στο μυαλό, είναι ότι ο άνθρωπος πρέπει να αμυνθεί, πρέπει οπωσδήποτε να κάνει ένα digital time out, ένα ψηφιακό time out, το οποίο να είναι, προσέξτε με, και σε μηνιαία βάση, δηλαδή να πεις 5-10 μέρες δεν ακουμπάω τίποτα, και σε καθημερινή βάση κάποιες ώρες, που σημαίνει ότι πρέπει να μάθουμε να ελέγχουμε το χρόνο που είμαστε μέσα. Να ξέρουμε δηλαδή, υπάρχουν για αυτό το λόγο, ευτυχώς υπάρχουν apps, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά και εξυπηρετικά. Που σημαίνει τι? Βλέπω πόση ώρα είμαι μέσα. Καθημερινά. Το ελέγχω. Μόλις το ελέγξω και ξέρω ότι ωραία αδερφέ, ήμουνα μέσα. Τελειώνει μπαταρία. Λοιπόν, ωραία αδερφέ, ήμουνα μέσα χθες 6 ώρες και το πήρα χαμπάρι. Πρόσεξε, 6 ώρες τι? Λάπτοπ, υπολογιστή, κινητό ή τηλεόραση? Τι απ' όλα. Οπότε μάθετε να παρακολουθείτε, έτσι, τον ψηφιακό σας χρόνο και μάθετε να αφιερώνετε επίσης περισσότερο αναλογικό χρόνο, όπως θα το λέγανε παλιά οι άνθρωποι, στην οικογένειά σας και στον εαυτό σας. Να είστε καλά, να ευημερείτε.